Η σκάλα του Δήμου. Εδώ είναι ο ηλεκτρολόγος του Δήμου, 140 κιλά άνθρωπος. Η σκάλα κάτω σε κατηφόρα, σε κλίση. Ο άνθρωπος μπορεί ακόμα και να χοροπηδάει πάνω στη σκάλα άνετα. Η δικιά μας σκάλα, για να ανεβούμε να καρφώσουμε ένα καλώδιο, έχουμε βάλει τούβλο κάτω, έχουμε βάλει ξύλο. Η σκάλα είναι ήδη, αν τη δείτε στα πλάγια, άκρως επικίνδυνη η δικιά μας. Δες τη διαφορά της άλλης. Η σκάλα είναι πτυσσόμενη, ανεβαίνει άνετα μέχρι πάνω, κατέβα κάτω και δείξε πόσο εύκολα κλείνει. Είναι ρυθμιζόμενα τα ποδάρια, δεν έχει κανέναν κίνδυνο. Δέστε τη διαφορά με τη δικιά μας. Κλείνει και μεταφέρεται εύκολα, μπαίνει μέσα στο αμάξι κτλ. Η δικιά μας ξύλα, τούβλα, δεν είναι ίσια, δεν μπορεί να τη σηκώσεις, άκρως επικίνδυνη όταν έχεις να κάνεις με κατηφόρα. Όμως πώς καρφώνεις το καλώδιο πάνω σε αυτή την οικοδομή?